Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Και στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω τη βάση μου στο στυλ Brain Rot στο Roblox. Σίγουρα θα το ξέρετε πολύ. Και πρώτα ξεκινήσουμε, πατήστε ένα like και ένα subscribe και πάμε στο βίντεο. Ας ξεκινήσουμε, έχουμε εδώ πέρα το Super Turbo 3000 που το χρειάζομαι για Rebirth. Θέλω 35 trillions. Μετά έχουμε τρύπα, επειδή το είναι για το επόμενο Rebirth, είναι στο 13 είναι. Μετά είναι το Samini Spider που δεν ξέρω γιατί το έχω. Θα σκεφτώ άμα το κάνω giveaway, θα το σκεφτώ. Επειδή νομίζω θα κάποιος... Τέλος πάντων, ναι. Μετά πάμε πάνω, ξεκινήσουμε. Και έχουμε Pod Hotspot Galaxy με Ματέο 26,2 millions. Μετά Grepus Medusi Secret 6,2 million. Μετά Grepus Medusi Secret 6, ναι, και έχει το mutation τσικλετέρα και εδώ πέρα το Rainbow Cut. Μετά πάμε Samini Spiderini με 4 mutation Samini Spiderini 5,2 million. Last Trailitas Galaxy 4,5 million. Job Sahur Gold με, δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό το mutation, 4,3. Dul Rainbow Secret 3,7 million. Blackwall God 2,8 million Galaxy. Lavaca στον Σατουνίτα με Ορκαλέριο 30 είναι αυτό και με Brazil mutation 2,7. Rainbow Pakramat τέλος πάντων όπως λέγεται. Εν τω μεταξύ είπε χθες, πότε ήταν τέλος πάντων όταν να βγει το βίντεο, είχε admin abuse, και αυτό εδώ πέρα το πήρα από το admin abuse. Και γιατί είναι στο 15ο Rebirth, θα το κρατήσω, αλλά και γιατί το ήθελα έτσι. Με Rainbow και εξωγήινος. Και μετά έχουμε το Chatsetsy, ξέρω εγώ πως λέγεται, Secret και με Mutation 2,4 million. Να μου πεις, μπορώ να έχω και στον κάτω όροφο να το γεμίσω με τέλεια Brain Rot, αλλά δεν θέλω τον κάτω όροφο σχετικά να τον έχω άδειο. Για να, ξέρω εγώ, δεν ξέρω, για να είμαι έτοιμος για τα τέτοια. Για τα admin abuse κλπ. Μιας και μιλάμε τώρα, πάμε λίγο να δούμε τι έχουμε στο craft machine. Μπας και δεν μπορούμε να φτιάξουμε κάτι. Μαλάμα αμέρα, gangster φουτέρα, τα σαχούρ μπουρβάταπιμ. Ράινο χελικοπτερίνο. Οκ, το ακούω. Εν τω μεταξύ, για index, θέλω να έχω gold base, ρε μπρο, αλλά μόνο εμένα μου φαίνεται τόσο δύσκολο. Δηλαδή, έχω παραπάνω rainbow από την gold, επειδή στα admin abuse βάζει rainbow. Και στα Taco Tuesday βάζει, αλλά όχι και τόσες φορές. Ναι. Σπιν εδώ πέρα, δεν έχω τύχει ποτέ. Ή επειδή ο lag, ή αυτό εδώ πέρα, ή το brain rot. Έχω τύχει μόνο 300, τα λεφτά έχω τύχει. Έχω τύχει και τα 2 κάτι million, αλλά τι να τα κάνω τα λεφτά. Έχω trillion, δηλαδή, why, τι να τα κάνω. Επίσης, ναι, είναι το πρώτο βίντεο σε αυτό το κανάλι, οπότε πατήστε, ξαναλέω, όλοι subscribe. Επειδή το προηγούμενο κανάλι είχα πολλούς subscribers, αλλά δεν είχα καθόλου views. Αυτό και το τι 79k ρε μπρο. Εγώ έχω 208 στυλς, ξέρω εγώ. Εν τω μεταξύ δες, 14k με το team του Jandel. Τι λέει ο μπρο. Επίσης γράψτε κάτω στα σχόλια team Sammy ή team Jandel, για να δω ποιοι θέλετε. Το Perners 727 μπίνουν δευτερόλεπτο. God damn it, bro. Μάγκες, έβγαλε Gold Mythic Lucky Block. Ξέρω ότι είναι Mythic, αλλά θα το πάρω μόνο και μόνο για να το ανοίξουμε για το βίντεο. Να δούμε τι θα μας τύχει. Επειδή αλλά πέρα περιμένουμε 10 λεπτάκια. Εγώ θα περιμένω 10 λεπτάκια. Για εσάς θα είναι ένα transmission, ξέρω εγώ, σε δευτερόλεπτα θα γίνει αυτό. Οπότε, ναι, περιμένουμε τόσο. Meanwhile, μάγκες, εγώ το είπα. Τρύπα σε gold. Το παίρνω για να πουλήσω το παλιό. Yes. Δείτε, τρύπα, μπρο μου. Εγώ τα είπα και είναι και σε gold. Ό,τι καλύτερο, μπρο.
A few moments later. Λοιπόν, μάγκες, είμαστε έτοιμοι και πάμε να τα ανοίξουμε. Δώσε κάτι καλό, δώσε κάτι καλό, δώσε κάτι καλό. Ζίμπρα, ζούμπρα, ζιμπραλίνι. Έφυγε απευθείας. Αν σας άρεσε, πατήστε ένα like και ένα subscribe και γράψτε στα σχόλια τι άλλο βίντεο θέλετε να κάνω. Και αυτά. Τσάου.